Ουσία. Λοιπόν, θα φύγει, θα μείνει. Τι άποψη έχει για τσόπουλο? Εγώ δεν είμαι ούτε Τατσόπουλος, ούτε είμαι στο Προεδρείο που θα πάει σήμερα να συζητήσει. Εγώ έχω την εντύπωση ότι ο κύριος Τατσόπουλος, όταν μιλάει και αναφέρεται σε άλλους, θα πρέπει να το σκέφτεται καλύτερα το πράγμα. Δεν μπορεί ο κύριος Τατσόπουλος να λέει ότι ξέρεις, έχω δει, έχω ακούσει κάποιους οι οποίοι. Σε ποιους άλλους? Εδώ με συγχωρείτε πολύ. Δεν έχετε μέσα ανθρώπους οι οποίοι έχουν μιλήσει για τρομοκράτες, δεν έχουν καταθέσει ως μάρτυρες υπεράσπισης, έχουν πει. Ο κάθε άνθρωπος έχουν σε μια κοινωνία, αφήστε με λίγο, η οποία θέλετε να λέγεται δημοκρατία, ο κάθε άνθρωπος έχει τη δυνατότητα να πάει να καταθέσει ως μάρτυρα. Σας λέει το θέμα είναι τι κατέθεσε ως μάρτυρα. Αυτό που πήγε εκεί, τι είπε? Ο κύριος Ραβαζάνης είπε ότι πήγαν από όλοι ένα καλό λόγο στη 17 Νοέμβρη. Λοιπόν, τι έπρεπε δηλαδή να πει άλλο? Μην κάθεστε τώρα. Υπερασπίζεστε πραγματικά ανθρώπους οι οποίοι πήγανε μάρτυρες στις 17 Νοέμβρη σε δολοφόνους. Είναι δυνατόν να λέτε τέτοια πράγματα επιτέλους, δηλαδή? Νησάφη. Δηλαδή εσείς θα παγωρέσετε σε κάποιον να είναι μάρτυρα? Όχι. Από εκεί και πέρα λοιπόν μην καταγγέλλετε τον Τατσόπουλο που είπε ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι φύλλα προσκύμενοι σε ιδέες της δημοκρατίας. Κανένας. Λοιπόν, κανένας. Τι βρίζετε τώρα στον Τατσόπουλο? Κανένα στο ΣΥΡΙΖΑ δηλαδή να είναι φύλλα προσκύμενη δρομοκρατία. Φύλλα προσκύμενη δρομοκρατία είναι η παράταξή σα που έχει σκοτώσει το Λαμπράκι, έχει σκοτώσει τον Πέτρουλα, έχει σκοτώσει τον Τεμπονέρα. Αυτή είναι η δρομοκρατία. Αυτή είναι η δρομοκρατία τη παράταξή σα. Μπαίνει ο Αγγελόπουλο, σύντροφό σα στην Κεντρική Επιτροπή. Δημήτρη Στατούλη, Νίκο Μανιό, Χριστόφορο Παπαδόπουλο, Παναγιώτη Λάμπρου. Λοιπόν, τι μου λέτε τώρα? Τι του έχετε επαγγελωμένου του Σέγγεν? Τι κάνουμε επαγγελωμένου του Σέγγεν? Από εσάς, αυτά είναι από δημοσιογραφικές πληροφορίες. Αυτοί πήγαν και είπανε ως μάρτυρες ότι το ξέρω, έμεινε στην πλανή που ήταν. Να σας πω τι είπανε. Ο Άγγελος Αγγελόπουλος. Δεν είχε κάνει. Βέλιος Αγγελόπουλος, μέλος Κεντρικής Επιτροπής. Πριν από 9 χρόνια είχα πάει μάρτυρας υπεράσπισης του Αλέκου Γιωτόπουλου. Αυτό μου υπαγόρευσε η συνείδησή μου και το αίσθημα μου περί δικαιοσύνης. Δηλώνω ότι δεν έχω μετανιώσει το παραμικρό για τη στάση μου αυτή. Λοιπόν, μην κάνεστε και μου λέτε λοιπόν. Όχι, άλλο σας ρώτησε τι κατέθεσε. Τι κατέθεσε τώρα? Κατέθεσε την καλή κουβέντα. Την καλή κουβέντα για τη τότε να καταργήσουμε, να καταργήσουμε και τις δίκες και όλα. Όχι. Όσο και αν φωνάζετε, όσο και αν φωνάζετε, το στίγμα σας από πολλά άτομα μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ είναι σωστή. Μην φωνάτε, σιγά σιγά. Κύριε Τζαμτζή, παρακαλώ. Κύριε Τζαμτζή. Θα είχε κάποια αξία να μας λέγατε, αν θέλατε να κάνετε μια πολιτική κριτική, κάποια αποστροφή από αυτά που καταθέσατε. Το να λέτε ότι γενικά επειδή πήγε κάποιος μάρτυρας. Όχι, με συγχωρείτε πολύ. Θα καταργήσουμε και τις δίκες. Καταργήστε και τις δίκες. Ακόμη δεν καταργούμε τίποτε. Αυτό το οποίο είναι ξεκάθαρο είναι οι θέσεις της οποίας μας έχουν οδηγήσει. Σας παρακαλώ. Το φακέλο. Θα ξαναφέρουν τους φακέλους πίσω. Λοιπόν, αφήστε τα. Τώρα νομίζετε ότι κάνει επέλαση ο κομμουνισμός και θα τα πάρει όλα. Δεν είναι ήρεμα. Λοιπόν, αυτό το οποίο είναι ξεκάθαρο είναι. Ο πρώτος που μιλάτε ότι έγινε επέλαση του κομμουνισμού μέσω του ΣΥΡΙΖΑ είσαστε εσείς. Λοιπόν, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι ξεκάθαροι. Και είναι, να σας πω, η κυρία Δούρου, σας παρακαλώ. Πάντα είναι στο Βιετία. Σας παρακαλώ πολύ. Η κυρία Δούρου δήλωσε ότι καίει μέσα τη η φλόγα των ανθρώπων που φτιάξανε το Σύνταγμα των Κορισάδων. Και επειδή ξέρετε πολύ καλά τι ήταν το Σύνταγμα των Κορισάδων, μιλάμε για ΕΑΜ. Κορισάδων. Συγγνώμη. Κορισάδων. Λοιπόν, το Σύνταγμα. Λοιπόν. Συγχωρείτε πολύ. Όταν ανακοινούν τέτοια θέματα ή όταν φωνάζουν ΕΑΜ, ελάς με λιγαλάς κλπ. Δεν έχουν ανθρώπους οι οποίοι παίρνουν πίσω την Ελλάδα. Παρακαλώ. Δεν δικαιούνται πλέον να λένε κάποια πράγματα τα οποία είναι πατέρα. Παρακαλώ. Παρακαλώ, κύριε. Παρακαλώ. Παρακαλώ.